Γιώργο μου, πώς φέρεται εσένα αυτό το look και πες μου, είναι ανδρόγυνο ή όχι? Λοιπόν, για να μην μακρηγορούμε, όχι απλά είναι ανδρόγυνο. Είναι και η καλύτερη πρόταση που έχει έρθει μέχρι στιγμής μπροστά μου. Πάρα πολύ σωστό. Πάρα πολύ σωστό. Φανταστικό το χρώμα τόσο της καπαρντίνας όσο και του παντελονιού. Θα ήθελα το πουκάμισο να είναι μέσα ή έξω. Αυτό το μισό-μισό δεν το καταλαβαίνω. Mm-hmm. Μπράβο σου, Άννα. Ωπα, Άννα, τι μπράβο γίνεται? Σου, γιατί... Χάρηκα. Σήμερα άσπασες. Ωπα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά. Μιλάμε χαμόσε. Καραβίσιος έγινε. Καραβίσιο. Τεσάρι. Βέβαια, η κυρία Χριστοπούλου τον κοίταξε με μία απορία για να δούμε τι σημαίνει αυτό όχι, τώρα. Όχι, με ενθουσιασμό, έτσι. Μ' αρέσει να μου αρέσει τόσο πολύ. Είναι ένα ωραίο outfit αυτό. Θα προτιμούσα και εγώ αυτό που ο Γιώργος, συμφωνώ απόλυτα μαζί του, να είναι το πουκάμισο μέσα και μπορείς και να το βάλεις κιόλας για να το δούμε κανονικά. Ναι. Γιώργο. Να χαρά το. Η ζωνούλα τελευταία στιγμή δεν υπήρξε. Ποια? Η ζωνούλα. Η ζώνη. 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 Δεν χρειάζεται. Α, χρειάζεται, γι' αυτό λέω. Έπρεπε να μπει και μια ζώνη. Λέτε... όπου έχει φυλάκια μπαίνει και μια συνήθως, ζώνη. Συνήθως, ναι, ναι. Ναι, γιατί πάω και τους μεσάλλω μια βόλτα, ε. Ναούμε. Ξέρω εγώ. Ναι. Ωραία. Κατά τα άλλα, κοίταξε να δεις τώρα. Εμένα αρχικά μ' αρέσεις. Αλλά θα ήθελα άλλο παντελόνι ιδανικά. Θα ήθελα ένα στενό παντελόνι εγώ. Και περποιημένο. Αλλά όμως, Άννα... Θα πας καλά. Άντε καλέ, ευχαριστώ. Θα πας καλά. Λοιπόν, είσαι πολύ ωραία σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επιτέλους. Στέλιο, τώρα ήρθε η στιγμή να ακούσουμε σένα. Ναι. Γιατί με στραβοκοιτάς? Γιατί με στραβοκοιτάς? Α, όχι. Προσπαθώ να καταλάβω... Δεν θα καταλάβεις ποτέ. Δεν θα καταλάβω ποτέ. Χωρίς πλάκα, πιστεύεις ότι ας πούμε, αυτό το look είναι για αυτές τις βαθμολογίες που πήρες ή από τα κορίτσια ή αυτές οι βαθμολογίες που πήρες από τα κορίτσια είναι γιατί δεν σε πολύ συμπαθούν, πιστεύω. Εισέβη σίγουρα. Τώρα για τις υπόλοιπες... Εγώ γιατί να μην σε συμπαθώ, σε ήξερα και από χτες. Για ποιο λόγο να μην σε συμπαθώ, τώρα δεν γνωριστήκαμε. Γιατί λες ότι δεν σε συμπαθώ? Εντάξει, τώρα δεν μπορείς όμως να βρεις αυτό το look, ξέρω εγώ, για ένα. Δηλαδή δεν γίνεται. Ούτε εσύ μπορείς λοιπόν να κρίνεις το δικό μου look για δύο. Τι να σου πω. Για δύο έκρινα όμως, όχι για ένα. Ηρέμησε. Το ίδιο πράγμα είναι, τι ένα, τι δύο. Δεν είναι το ίδιο. Άμα είναι το ίδιο. Να ξέρω, να ξέρω τι να βάλω την επόμενη φορά, άμα είναι το ίδιο. Είμαστε και εμείς εδώ, ε. Συγγνώμη. Είμαστε και εμείς εδώ. Συγγνώμη. Λοιπόν, το look σου μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίος συνδυασμός, κλασικός και άχαστος, τον μπες λευκό μαύρο. Φυσικά η καμπαρτίνα είναι το απόλυτο ανδρικό item που μπορεί να χαρακτηριστεί ένα look σαν ως ανδρόγυνο. Μ' αρέσει και η γραβάτα για κάποιον περίεργο λόγο με αυτούς τους φιόγκους, αλλά είναι ή το δαχτυλίδι ή η φιόγκη σε αυτή την εικόνα. Δεν μπορούν να συνυπάρξουν και τα δύο. Πρέπει να αποφασίζεις, δηλαδή ένα από τα δύο. Τα σκουλαρίκια σου κάπως επειδή χάνονται με τα μαλλιά σου, το οποίο μου αρέσουν πάρα πολύ, δεν με ενοχλούν σε συνδυασμό με το σκουλαρίκι που με το δαχτυλίδι που κανονικά δεν πάνε. Γενικά είσαι πάρα πολύ ωραία σήμερα και ωραία τσάντα. Που δεν τη συμπαθώ πολύ αυτή η τσάντα, αλλά με αυτό το look πάει πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χειρότερη βαθμολογία από τους κριτές, η χαμηλότερη από τα κορίτσια. Άννα. Από τις χαμηλότερες, μάλλον. Δεν ξέρω αν έχεις καταλάβει τι ακριβώς έχει συμβεί εδώ πέρα τώρα. Τι. Είναι 12,7. Προσπαθώ να με ψύχρεμη. Αλλά καλά κάνεις και δεν τα καταφέρνεις. Μπορείς να επιστρέψεις στη θέση σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ.